Σε ένα παιχνίδι που διαφέρει από τα προηγούμενα και λέγεται «Ποιος νομίζεις ότι είναι?» Σε αυτό το παιχνίδι πρέπει να μαντέψεις από περιγραφές που θα σου κάνει κάποιος από τους 6 που θα διαλέξεις, όποιον θες, ακόμα και από την αντίπαλη ομάδα, 10 celebrities, Έλληνες ή ξένους. Ποιος πιστεύεις ότι μπορεί να σε βοηθήσει περισσότερο? Μπορείς να διαλέξεις όποιον θες από τους 6. Για λόγους δεοντολογίας θα διαλέξω από την ομάδα μου, εννοείται, που με βοήθησε για να φτάσω εδώ. Όχι μόνο για λόγους δεοντολογίας και για ικανότητα. Εννοείται ότι με Μαζί μας λίγο, παιδιά. Αυτό το παιχνίδι διαφέρει από τα προηγούμενα. Πού ξέρεις εσύ? Και ποια νομίζεις ότι είσαι? Στην τελική. Περιέγραψε, μην πας και με βρει. θα παίξω με τη Βασιλική. Μπράβο! Λάθος μεγάλο. Βασιλικούλα μου, έλα εδώ. Ναι, αγαπούλα μου, έρχομαι και Βασιλική, μην εγώ. ξεχνάς την ευθύνη που έχεις στις πλάτες σου. Ναι. Λυγίζει η πλάτη. Το ντουέτο είναι έτοιμο. Όταν επιστρέψουμε, η Αθηνά με τη βοήθεια της Βασιλικής θα έχει την ευκαιρία να διεκδικήσει τα 4.000 ευρώ. Game Night, μέρος τρίτο, και η Βασιλική με την Αθηνά είναι εδώ δίπλα μου για να διεκδικήσουν τα 4.000 ευρώ και να αγωνιστούν στο παιχνίδι ποιος νομίζεις ότι είναι. Μπράβο, Βάσο. Μπράβο, Θανάση. Μπράβο και σε σένα. Βασιλική, αν η Αθηνά καταφέρει να κερδίσει τα 4.000 ευρώ, εσύ θα έχεις δυνατότητα να κερδίσεις άλλα 2.000 ευρώ, τα οποία θα δωρίσεις σε ένα ίδρυμα. Θέλω να μας πεις σε ποιο ίδρυμα τα δωρίζεις. Τα δωρίζω στην Κιβωτό του Κόσμου, που είναι ίδρυμα κατά της φτώχειας και της εγκατάλειψης μικρών παιδιών. Πολύ ωραία. Ευχόμαστε όλοι το καλύτερο. Λοιπόν, τώρα να σας πω πώς παίζετε το ποιος νομίζεις ότι είναι. Αυτό πες μας λίγο. Εσύ, Αθηνά, θα κάτσεις σε αυτή την καρέκλα με την πλάτη γυρισμένη στην οθόνη, έτσι ώστε να μην βλέπεις τι γράφει πίσω σου. Εσύ, Βασιλική, θα κάτσεις απέναντι, θα βλέπεις την οθόνη. Εγώ βλέπω την οθόνη. Θα βλέπεις το όνομα ενός celebrity και θα προσπαθήσεις να περιγράψεις στην Αθηνά λέγοντας διάφορες πληροφορίες. Ναι. Ποιος είναι. Ωραία. Αθηνά, είσαι σίγουρη ότι δεν θες να διαλέξεις κάποιον άλλο? Όχι. Χρειάζεστε 10 σωστές απαντήσεις και έχετε στη διάθεσή σας 90 δευτερόλεπτα. Αν κάπου κολλήσετε και οι δύο μπορείτε να πείτε πάσο και να πάτε παρακάτω. Αν Ωραία. έχουμε χρόνο, μπορείτε να ξαναπροσπαθήσετε την ερώτηση που πήγατε πάσο. Εντάξει. Ωραία. Έτοιμοι. Ο χρόνος, συγκεντρωθείτε, ξεκινάει από τώρα. Είναι τραγουδίστρια, έχει πει το 12. Αναβήσει. Είναι ηθοποιός, έχει παίξει στην Καρένινα. Μιμή Ντενίση. Μπράβο. Είναι τραγουδιστής το Rolling Stones. Είναι ηθοποιός και έχει παίξει παλιές ταινίες ελληνικές που δεν θυμάμαι τώρα. Πώς? Χατζηχρήστος. Όχι, είναι πιο ψηλός και πιο ευσωμός. Φαντάρας. Μπράβο. Δεν μου ερχόντουσαν ταινίες καμία. Α! Ποιος είναι αυτός? Έχει παίξει τον 007. Ένας ξανθός ωραίος. Ωραίος νέος, ναι, πρόσφατα. Ο Ντάγιν Γκρέγκ. Μπράβο. Είναι ποδοσφαιριστής και στην εθνική. Καραγκούνης. Σαμαράς. Μπράβο. Πώς? Καραγκούνης. Ναι, ναι. Πάσο. Όχι. Δεν ξέρω ποια είναι, παιδιά. Έλα, η γρήγορα, κοπελίτσα. γρήγορα. Α, είναι ηθοποιός, πολύ όμορφος και έχει παίξει στο Σωτοτέριο. Γεωργούλης. Α, μπράβο, έχει παίξει και εκεί. Σωστά, έχει παίξει και εκεί. Είναι τραγουδίστρια και έχει τραγουδήσει το. Και έχει ένα παιδικό σταθμό, βρεφόνι. Έλλη Κοκκίνου. Είναι ηθοποιός γυναίκα, έχει παίξει στο νησί. Λέχου. Είναι παρουσιάστρια και κόρη Κορομιλά. ενός παλιού δημοσιογράφου. Βαγιάννη. Όχι, όχι. Γυαλινά. Ήταν το σώμα στην καλή χαρά μέχρι πέρυσι. Ναταλή Γερμανού. Μπράβο! Βρήκες 110.000